Έχουμε έρθει λοιπόν στο Bang Bang Theory. Έχουμε μαζί μας την Αναστασία Τσιλιμπίου και την παρέα της που ήρθαν εδώ να παίξουν το Lichver Woodland. Καταρχάς, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε, παιδιά. Μου είπατε ότι έχετε κάποια εμπειρία από escape room, έτσι. Ναι. Χειριζόμαστε εύκολα, οπότε. Ναι. Οπότε θα πάει πολύ καλά. Πήγαμε πρόσφατα όμως σε ένα που κάτσαμε 4 ώρες. Ναι. 4 ώρες. Δεν ήταν χώρο. Γρυφοδωμάτιο. Α, ήταν γρυφοδωμάτιο. Ήταν χώρο γρυφοδωμάτιο. Οπότε εντάξει, έχετε μια εμπειρία σίγουρα. Μετά το τετράωρο νομίζω ότι θα τα πάτε πολύ καλά και εδώ πέρα. Θα σας έρθουν κάποιες περίεργες οντότητες μέσα εδώ, βέβαια. Δεν θα είναι και το γρίφι. Νομίζω είστε προετοιμασμένοι γι' αυτό. Ελπίζω να είναι και αυτοί προετοιμασμένοι. αυτό, πολύ σωστό. Οπότε σας εύχομαι καλή τύχη και να περάσετε πολύ όμορφα. Ευχαριστώ πολύ. Η Αναστασία και η παρέα της έχουν ένα ασυνήθιστο χόμπι. Τους αρέσει να κατασκηνώνουν σε μυστηριώδη και ανατριχιαστικά μέρη. Αυτή τη φορά, σειρά έχει το δάσος του Lichver, ένα μέρος για το οποίο κυκλοφορούν παράξενες ιστορίες. Ιστορίες που κανείς δεν ξέρει αν είναι αλήθεια ή θρύλος. Κανείς, εκτός ίσως από έναν ντόπιο κάτοικο, τον μοναδικό που γνωρίζει καλά τα μυστικά της περιοχής. Η παρέα αποφασίζει να τον συναντήσει. Το σπίτι του βρίσκεται βαθιά στα Καρπάθια όρη της Ρουμανίας. Εκεί θα ακούσουν για τους τοπικούς θρύλους και θα μάθουν τι πραγματικά κρύβεται στο σκοτάδι του δάσους. Μόνο που, πριν ακόμα φτάσουν στο δάσος, παράξενα πράγματα έχουν αρχίσει να συμβαίνουν. Κάτι έρχεται από εκεί. Μην τα κάνετε αυτά, ρε παιδιά. Το κορδόνι μου έχει λυθεί. Δεν πάει εδώ με τίποτα. Μη μ' αφήνετε πολύ μόνη μου. Είσαι βλάκας, είσαι ηλίθιος. Πού είναι? Α, πού είναι? Πάμε, βάλτε θα την μπροστά. Έλα, πάμε. Πάμε. Πού πάμε. Όλοι μαζί σας παρακαλώ, όλοι μαζί. Δεν τα ακούω εδώ, ρε. Θα είναι σε κάνα δέντρο πάνω, ρε μαλάκα, τώρα θα πεταχτεί ένα χέρια, θα ξυλώσω όλα. Αλλά μήπως είναι το πιο πίσω. Γιατί! Μήπως είναι πιο πίσω, ρε μαλάκα. Σήκω να βοηθήσεις! Αφού δεν κάνετε τίποτα. Τι κάνουμε! Έχει, κάτι έχει. Βλέπω κάτι γράμματα. Εγώ θέλω να λύνω γρίφους. Από κάπου θα έρθει τώρα, από κάπου θα έρθει. Τι θα είναι? Δεν την έχεις δει τόση ώρα. Ναι, μωρέ, την είδα εδώ, για την πέτσα. Α, Έλα, φάτε λίγο θα πω, ρε. από εκεί είσαι. Μην μ' αφήνετε έτσι. Τι λέει? Πες το δυνατά, ρε μαλάκα, δεν ξέρεις να διαβάζεις. Θα μεταφθεί από εδώ πέρα τώρα, ρε. Έλα, εντάξει, ξέρω εγώ. Αγάπη μου, γιατί είναι ψυχούλα μου, γιατί είναι καρδιά μου. Γιατί είναι καρδιά μου. Φύγε, γάμο. Γιατί είναι καρδιά μου. Ωραία, τώρα θα λύσω γρίφο. Τέλος. Λοιπόν, εδώ έχουμε κι άλλο στοιχείο. Κάθε φορά που έπρεπε να αλλάξει, της έκοβα και κάποια δέντρα. Στην... Μαλάκα. Μαλάκα. Λοιπόν, έλα. Η μουδιά σου φέρνει, θα το κουνήσω. Ωραία, έλα. Αυτό έχει να κάνει με αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Παιδιά μου δεν καταλαβαίνω Χριστό. Μπορεί να ανοίξει λίγο φως. Όχι, εκνευρίζω που κοιτάω αν θα πεταχτεί. Έχω κλειδί εγώ στο χέρι. Την τσάντα πώς την έχει? Ο άλλος. Ωραία.
Πέτρες ο χάρτης. Πήγα να πάρω το χάρτη. Εδώ έπεσε κάπου, εδώ έπεσε κάπου. Τάσο! Έλα, πάμε στην Καλύβα. Ναι, πες. Και άμα έχει μπει μέσα, άμα έχει μπει μέσα. Εδώ, δεν είναι εδώ. Πέντε βρεχέστε. Ωραία. Λοιπόν, έλα να το δούμε λίγο εδώ με τη σχέμα μας. Ναι, θα έρθει πάλι από εδώ. Ωραία, μαλάκα. Λοιπόν, πρέπει να συνεχίσω να ανάβω το καντήλι παρόλο που ενοχλεί τον Ντέρεκ. Άρα πρέπει να πάμε στη τώρα εμείς. Ναι, πάμε έλα. Πέρα δόθε όμως. Θες να καταστήσεις την κάμερα λίγο. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα vlog με τον Chris ASMR που θα φάω τα αρχίδια μου. Πρέπει να το φακώ. Έλα. Ελπίδα, θες να πάρεις ένα φακό. Φέρε. Κάτσε ρε μαλάκα με την κολόπορτα. Κάτσε νοικοτάσου, έλα δώσω. Πού είστε, θα πεταχτεί από κάπου τώρα αυτή. Θα πεταχτεί από κάπου. Πού θα το βάλουμε, στον πάγκο μας αυτό το κωδικό. Γιατί κοιτάς εσύ εκεί πέρα. Ένας θα πάει στην Καλύβα αριστερά, έχει ένας, ναι, έλα πάμε. Γιατί ένας. Θα το κάνουμε πιο ενδιαφέρον. Αναστασία, γιατί είναι μαλάκιος εγώ. Όχι Γιώργο, στο πάγκο κρατάει την κάμερα. Κάνω την τώρα πάλι, πάω, τι να κάνω. Μαλακίες. Άμα είσαι εδώ πέρα, θα σου αλήθεια. Τάσο, εσύ φταίς για όλα. Εδώ πέρα έχει κωδικό ρε μαλακά. Γιατί έτσι όλα μου. Γιατί έτσι. Πάτε το πουλε. Θέλετε την κάμερα. Περίμενε. Την κάμερα. Την κάμερα. Και γαμώ, μπράβο, σου θέλω ήταν αυτό. Μας έχει γραμμίσει. Ούτε εγώ. Έφυγε. Θα γεννήξει καλή πατέρα. Δεν ξέρω πώς να βάλω τη χαμοκάμερα. Μάλιστα. Βάλε λίγο φακό από εδώ, κάτι. Αυτό τι είναι εδώ, που είμαστε. Καλύβα. Εδώ είναι Καλύβα. Άρα απέναντι πάμε, ακριβώς. Άρα είναι έτσι δηλαδή. Πάμε απέναντι. Πάμε απέναντι. Πάμε λίγο selfie. Πάμε λίγο. Γαμώ το σπίτι. Εδώ με τα παιδιά στο δάσος, περνάμε πάνω. Παρακαλώ, ναι, βρήκαμε το χάρτη. Γεια σας κολλητούλες. Εδώ με τις πολιτές. Σπάζουμε στην παραλία. Άσε μας μωρή λίγο να γλύσουμε γρίφους. Πάμε προς τα κάτω, εδώ που λέει ο χάρτης. Και κοιτάμε. Πρέπει να δούμε αυτά. Και κάπου αντιστοιχούν λογικά για να ανοίξουμε αυτό. Μετά φέρνουμε αυτό και πάμε και ξεκλειδώνουμε κάτι το οποίο κλειδώσει. Οι άλλοι κρατάνε την κάμερα, λες και κάνει vlog, ρε. Γεια σας, βρισκόμαστε στην εξωτική Αρκαδία. Ρε πούστη μου. Μη φεύγετε μακριά όμως. Ρε, ο Τάσος κοίταξε προς τα πάνω.
Από εκεί το κοιτάει ο Τάσος, από εκεί κοιτάει. Δεν είναι αυτό ρε μαλάκα. Δεν είναι αυτό. Κάτι ξεχάσαμε. Πάμε μία να δούμε. Ναι, πάμε μία να δούμε. Μη μ' αφήνετε εδώ. Μη μ' αφήνετε εδώ. Θα σίγουρα θα έρθει. Κάτι ξέρεις. Κάτι ξέρεις. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Κάτι θα γίνει τώρα, κάτι θα γίνει τώρα. Ρε, νιώθω εκτεθειμένη φουλ. Εδώ. Κάποιος πρέπει να μπει εδώ μέσα, έλα. Να σε απέσει. Ρε, μην είστε μαλάκες. Και σαν πρώτα, αύριο μένει. Χαίρομαι, ελευθεριά. Και σαν πρώτα. Θα έρθεις. Ο Σπάγκερμαν θα έρθει τώρα. Φτάσαμε λοιπόν επιτυχώς στο τέλος του Litchfield Woodland. Συγχαρητήρια παιδιά, τα πήγατε εξαιρετικά και ένα χειροκρότημα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιώργο που είναι εδώ πέρα, που είναι από την Bang Theory. Ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία και για το όλο κόνσεπτ το σημερινό. Εμείς ευχαριστούμε παιδιά για τις στιγμές που μας χαρίσατε. Ειδικά εδώ με τους κάμεραμαν περάσαμε. Άρα με τα παιδιά πίσω. Έχει πολύ γέλιο το backstage. Εγώ παιδιά θα πω το πολύ απλό. Υπάρχει τρόπος στην Ελλάδα που να τρομάζει τον άλλο για να σε πληρώνει. Τέλειο, ναι. Και να περνάς καλά. Δηλαδή, έχει κατάσταση να είναι ψυχοθεραπεία. Φαντάζομαι ότι σχολάνε τα παιδιά από τα άλλα τα escape room που έχουμε και έρχονται εδώ πέρα αναλόγως και ξέρεις, κάθονται να δουν να περάσουμε καλά. Οπότε σκέψου μόνο αυτό. Τις εντυπώσεις σας θέλουμε, πώς περάσατε. Εντάξει, το ζήσατε στα άκρα, νομίζω θα φάνηκε στο βίντεο αυτό. Όχι, ρε, ξυκόλα. Μας είναι τα σκατά μέσα. Πώς ήταν η όλη εμπειρία? Γιατί δεν ξέρω αν έχω ξαναφύσει περισσότερους. Δεν έβρισα τόσο. Όχι, ήταν πάρα πολύ ωραίο και ατμοσφαιρικό και πολύ ωραία δουλειά. Η αλήθεια είναι ότι η δικιά μου γνώμη είναι ότι είναι ο πιο έτσι, ιδιαίτερος χώρος που έχουμε κάνει γύρισμα τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Και είναι και πολύ απαιτητικός ως προς το acting. Πολύ αληθοφανής χώρος για αυτό που πάει να δείξει. Ναι. Κοίτα, Πολύ αληθοφανής. εμείς αυτό που λέμε που είμαστε στο χώρο από το 2018 είναι ότι όσο καλό και να είναι ένα δωμάτιο, το αποτέλεσμα το φέρνουν μαζί με τους ηθοποιούς. Ένα πολύ καλό δωμάτιο δεν θα δείξει σχεδόν τίποτα αν δεν είναι καλή ηθοποιή. Όπως και τα ανάποδα, ένας πολύ καλός ηθοποιός αν δεν έχει το δωμάτιο για να δείξει τη δουλειά του. Οπότε εμείς αυτό που λέγαμε ήταν το 50-50. Τώρα τελευταία έχουμε πει ότι όσο καλό και να είναι το δωμάτιο, αν και η ομάδα δεν μας αφήσει να δείξουμε αυτό που θέλουμε, δεν θα πάρει το αποτέλεσμα που θα πάρει από μια ομάδα η οποία θα παίξει. Δηλαδή και τα παιδιά παίξανε αυτό που τους ζητήσαμε, δηλαδή λύσανε, τρέξανε, παίξανε. Και έτσι μας βοηθήσαν και εμάς να κάνουμε τη δουλειά μας. Έτσι. Ναι. Αυτό που λες ότι είναι απαιτητικός είναι ένας χώρος ο οποίος έχεις πρόσβαση άμεσα σε 150 τετραγωνικά, δάσος, ο οποίος δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο και γι' αυτό ζορίζει τους παίχτες. Δηλαδή, όσα δούμε για να έχεις παίξει, εδώ θα παίξει κάτι διαφορετικό. Όντως. Είναι αλήθεια αυτό. Και δεν το λέω έτσι για να το πω. Είναι Όχι, όντως είναι πολύ διαφορετικά από άλλα δωμάτια. Που έχουν συνέχεια κρύπτες, μπαίνεις. Ναι, γιατί εδώ έχεις άμεση πρόσβαση κατευθείαν. Διαλέγεις που θες να πας, δεν σου υπερορίζεται. Επίσης, εμένα μου φαίνεται, ξέρεις, ότι ο χώρος είναι ακόμα μεγαλύτερος από ό,τι είναι. Όταν το ανοίξαμε το 2020, ο κόσμος μέχρι τότε δεν είχε μάθει σε κάτι τέτοιο. Άμεση πρόσβαση σε 150 τετραγωνικά. Οπότε μας λέγανε ότι είναι μικρός. Οπότε ο χώρος. Δηλαδή μετά τα playtest μας λέγανε παιδιά πολύ ωραίο, αλλά μικρό. Και φαντάζομαι ότι το 2020 150 τετραγωνικά πρέπει να είμαστε μέσα στα 5 μεγαλύτερα escape. Ναι. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο, δεν ξέρω. Εγώ είμαι έτοιμη για ένα καλό τσάι. Ναι. Αυτό είναι ο Νατ. Φίλοι, μας έχει φύγει η φωνή. Ναι.
Και να με ζεστό τσαγάκι, χαμηλάκι για όλη την παρέα. Από το καντήλι και το τρέξιμο. Για τις τσιρίδες. Ναι, καλά. Σε ένα σημείο πήγες να το ποινικοποιήσεις για να καταφέρεις να την παλέψεις, Αναστασία. Γίνεσαι και κάνεις. Ηθοποιή είναι, κάνεις έτσι. Ηθοποιή είναι. Έτσι έλεγε στο προηγούμενο. Και δεν πρέπει και να λειτουργεί έτσι. Γιατί άμα πας, τη γνώμη μου, να πας σε ένα τρομοδωμάτιο, το θέμα είναι να το ζήσεις. Άμα λες είναι ψέματα, είναι ηθοποιοί. Νομίζω ξεχνιέσαι μετά στη διάρκεια. Εντάξει, άμα είσαι πολύ επίμονος, Όχι, υπάρχουν. καταφέρνεις. Εμένα μου έχει τύχει παιδί που ήταν ξύλο, πελέκι. Δεν με νοιάζει. Δεν τον ακουμπάει και τίποτα. Άρα η ερώτηση. Χάλαγε όλο το παιχνίδι. Μπράβο. Χάλαγε όλο το παιχνίδι. Γιατί αυτό. Το καταλαβαίνω. Ήταν το πρώτο του. Α, Ήταν το το πρώτο καταλαβαίνω. του και δεν ήθελε να δείξει ότι φοβάται. Η κάμερα δεν ξέρω τι. Πες να είμαι έτσι σε όλα τα πλάνα. Ισχύει, ναι. Γιατί. Γιατί ξεχνούσα την κρατούσα για μένα έτσι στα περισσότερα. Και όμως σε κάποιες φάσεις, μέσα στον πανικό σου, πήγαινες και λέγεις πού να τη στήσω, πού να τη στήσω. Εδώ. Ναι, δηλαδή. Είχε και το. Δηλαδή, μέσα στον πανικό, είχε και. Ρε παιδί μου, μια καλή λήψη. Γιώργο, δεν ξέρω αν έχεις εσύ κάτι άλλο να μας πεις σε σχέση με κάποιο άλλο δωμάτιο, κάποια άλλη υπηρεσία, κάτι να περιμένουμε, κάτι καινούριο. Κάτι να περιμένετε. Εντάξει, παιδιά, να πούμε ότι το δωμάτιο αυτό συσχετίζεται με το άλλο δωμάτιο της εταιρείας, τη Monica's Diary. Τρέχουν σε παράλληλο χρόνο. Δεν έχει σημασία ποιο θα παίξει πρώτο, ποιο θα παίξει δεύτερο, αρκεί να είναι αυτοτελείς ιστορίες, οι οποίες, εάν τα παίξει και τα δύο, θα καταλάβεις πώς συνδυάζονται όλα μαζί. Αυτό το δωμάτιο, εάν πάτε και παίξετε το Operation Black Eye, θα βρείτε και κάποια στοιχεία που μόνο εκεί μπορεί να τα βρείτε. Υπάρχει ένας φάκελος Litzper που λέει και μέσα θα βρείτε κάποιες πληροφορίες για το δωμάτιο αυτό, για τον χώρο μας και για την ιστορία, που θα το βρείτε μόνο από εκεί. Τώρα για κάτι καινούριο. Ευελπιστούμε, Μητσοτάκη θέλοντος, έτσι, μέσα στο 2026 αργά, αρχές του 2027, να ανοίξουμε το επόμενο μας δωμάτιο. Τώρα αυτό θα είναι το Monica's, το πώς δημιουργήθηκε ο κόσμος, το Theory 0, γιατί αυτό είναι το Theory 3, ενώ το άλλο μας το δωμάτιο είναι το Theory 1, ή θα ανοίξουμε το επόμενο του Litzberg. Βλέπουμε λιγάκι. Okay. Αυτό. Με το καλό και ευχαριστούμε πολύ. Εύχομαι να γίνει γρήγορα για να έρθουμε να παίξουμε. Να σας καλά. Έχουμε ανοίξει κάτι καινούριο, δεν έχει καμία σχέση με escape room. Ναι. Λέγεται Hado. Ναι. Μπείτε μέσα στο www.hado.gr. Ναι. Έχουμε ανοίξει μια καινούργια αρένα. Είναι augmented reality, 3 εναντίον 3. Είναι πολύ κοντά στο paddle. Είναι τέρμα ανταγωνιστικό. Έτσι. Με VR. AR, augmented reality, Okay. αυξημένη πραγματικότητα. Ναι. Και μπορείς να λύσετε όλες σας τα προβλήματα εκεί, όλες τις... Ενδιαφέρον. Υποτίθεται ότι είναι για team bonding, έχω δει πολλούς να φέρουν τσακωμένοι. Έτσι είναι. Τέλειο. Αυτό. Τι έχουμε περιμένει, Αναστασία, Εγώ στην επαγγελματικά, γιατί Πες τα δικά σου. είσαι πολύ δραστήρια όσον αφορά τα πράγματα που έρχονται και θέατρα και σειρές και χαμός από εκεί. Τι να έχουμε να περιμένουμε. Στη σειρά θα με δείτε, Ωραία. στο σπίτι δίπλα στο ποτάμι και σε 2 παραστάσεις από το Δεκέμβρη στο Θέατρο Ήβη στη παράσταση που θα γίνει τη ζωή του Ξυλούρη και στις 10 Νοέμβρη ξεκινάω στο Θέατρο Auditorium με ένα καινούριο θέατρο στη Σίνα. Την παράσταση που πάει για δεύτερη χρονιά λέγεται Αλιγάτορες. Τέλειο. Να πάνε όλα τέλεια, καλή επιτυχία. Μόνο αυτά, τίποτα άλλο. Να ξέρεις ακόμα. Άλλο δες κανένα κενό και εδώ, δεν το συζητάμε. Ναι, αυτό δηλαδή. Έχουμε Στην πορεία. τέσσερα Έχεις πόσο να κοιμηθείς και μια ώρα, ξέρω εγώ, άμα είσαι ακόμα. Να κάνεις λίγο τα ρεπό των παιδιών. Εμείς να πούμε άλλη μια φορά ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τη φιλοξενία και εσάς παιδιά που ήρθατε. Ελπίζω να περάσουμε πάρα πολύ όμορφα. Και από εμάς θα τα πούμε, ελπίζουμε στο επόμενο επεισόδιο. Αλεξάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να κάνουμε ένα like, όχι. Ναι, καλά. Like, subscribe και τα λοιπά. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν πίσω από τις κάμερες και τον Χρηματοδούλη σήμερα που ήμασταν λιγότεροι γιατί ο Γιάννης λείπει. Και ευελπιστούμε να τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ.